Πάμε λοιπόν. Τα χέρια μου τα βλέπετε. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα χαλαρώσουμε. Πώς θα μάθουμε τις αυξήσεις σε ένα στρογγυλό μοτίβο και παράλληλα πώς μπορούμε να εξασκήσουμε το νου, τα χέρια μας, την αρμονία, την πλεκτική που μας προσφέρουν και παράλληλα να μετρήσουμε αντίστοιχα και τους πόντους. Θα ξεκινήσουμε με τον κλασικό μαγικό κύκλο που όλοι λέμε και αναφέρουμε. Τυλίγουμε πολύ απλά το νήμα στα χέρια μας, έτσι εδώ, και με τα δάχτυλά μας δημιουργούμε το πρώτο εδώ γαϊτανάκι στον αέρα. Είναι το πρώτο μου live, θέλω να είστε επίοικείς μαζί μου και για το άγχος που μπορεί να έχω. Και πλέκουμε άλλο ένα εδώ, επειδή το νήμα μου είναι αρκετά λεπτό και το βελονάκι είναι νούμερο 2,5, σφίγγω εδώ τη θηλιά στο βελονάκι μου. Αυτό το νήμα, τα νήματα αυτά συγκεκριμένα τώρα που θα πλέξω, έχουν περισσέψει από τσάντα που έπλεκα. Γιατί να στέκονται? Μπορούμε να τα πλέξουμε σουβέρ, μπορούμε να τα πλέξουμε αρκετά πράγματα. Εγώ θα δείτε τι έχω σκοπό να το πλέξω. Δεν ξέρω αν το live στο TikTok έχει περιορισμό χρόνου, θα το δούμε όμως αυτό στην πράξη. Συνεχίζω έχοντας σταθερά εδώ το βελονάκι με τη θηλιά μου και εδώ με το γάντζο μπορώ και παίρνω νήμα και το οδηγώ μέσα από τη θηλιά μου και κάνω κι άλλο ένα δεύτερο γαϊτανάκι στον αέρα. Αυτό που θα πλέξουμε μαζί εδώ είναι το κανονικό μας ποδαράκι. Κανονικό ποδαράκι, τυλίγω νήμα στο βελονάκι μου. Πάντοτε έχω σαφώς την αρχική θηλιά στο βελονάκι, γιατί με αυτή τη θηλιά δημιουργώ όλους μου τους πόντους και όλη την πλεκτική εργασία την κάνει αυτό εδώ ο γάντζος. Πάμε λοιπόν να πλέξουμε 16 στο σύνολο κανονικά ποδαράκια. Εγώ αυτό εδώ, τα δύο γαϊτανάκια στον αέρα θα τα μετρήσω ως πόντους. Εδώ μπορώ σιγά σιγά να αρχίσω να τραβάω την άκρη του νήματός μου. Και πάμε να συνεχίσουμε να πλέξουμε τα κανονικά μας ποδαράκια. Θα δείτε πως το πλέξιμο, εκτός από χαλάρωση και δημιουργία και μείωση του στρες, που είναι ένα από τα πολλά ωφέλη του πλεξίματος, είναι και η εγρήγορση του νου και η επανάληψη των απλών μαθηματικών που μάθαμε στο σχολείο. Γιατί όλα στη ζωή μας, όπως λέω και έχω ξαναπεί, είναι μαθηματικά. Πάμε λοιπόν εδώ σταθερά και δημιουργώ τον πόντο μου το κανονικό ποδαράκι. Είναι ένας από τους 5 βασικούς πλεκτικούς πόντους που χρησιμοποιούνται. Πάνω σε αυτούς τους 5 βασικούς πόντους που μαθαίνουμε στηρίζονται όλοι οι υπόλοιποι. Για να επιτύχουμε ένα ομοιόμορφο κυκλικό αποτέλεσμα, θα πρέπει να ρίξουμε μέσα στον μαγικό μας κύκλο ζυγό αριθμό πόντων. Γιατί αυτό που θα πλέξουμε θα είναι ένα άρτιο κυκλικό μοτίβο, έργο. Αν δεν έχει ζυγό αριθμό πόντων, δεν θα βγει σωστά το μέτρημα. Θα κάνουμε επαληθεύσεις όπως κάνουμε και στα μαθηματικά και θα λέμε «Μα γιατί δεν μου βγαίνει, γιατί γίνεται στραβό, γιατί μου το κάνει αυτό»
και θα πρέπει να το ξυλώσουμε. Εγώ, να ξέρετε, ξυλώνω κάτι που έχω κάνει λάθος. Δεν διορθώνω το λάθος με λάθος. Αυτό συστήνω και στις μαθήτριες και στους μαθητές μου να κάνουν. Τώρα θα μου πεις, Μαρία, αν έχεις πλέξει μια ολόκληρη τσάντα και βρεις ένα λάθος, μετά άμα το βρεις, αλλά δεν θα αργήσεις να το βρεις, πιστέψτε με. Το βρίσκεις στη δεύτερη, τρίτη σειρά. Πάμε λοιπόν να δούμε πόσους πόντους έχουμε πλέξει. 16. Ωραία, έχουμε πλέξει εδώ 16 κανονικά ποδαράκια. Αν δεν φαίνονται, είναι πολύ σκούρο το νήμα μας και δεν φαίνονται εδώ τα ποδαράκια, εντάξει, εδώ φαίνονται γιατί είναι κανονικό το ποδαράκι. Αν ήταν όμως το μισό ή το άριχτο και ήταν πιο μικρό το ύψος, μπορεί να μας μπέρδευε. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Γυρνάμε και μετράμε εδώ τις αλυσίδες μας. Εδώ η πρώτη και η δεύτερη αλυσίδα, αυτή εδώ και αυτή, είναι τα δύο γαϊτανάκια στον αέρα που πλέξαμε αρχικά. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Ελπίζω να φαίνεται στο βίντεο. Και μετά συνεχίζουμε. Άρα εδώ τα δύο γαϊτανάκια στον αέρα είναι ένας πόντος. Και συνεχίζουμε εδώ. Δεύτερος πόντος, μετράμε εδώ την αλυσίδα μας. Δεύτερη αλυσίδα, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη, έκτη και μετρώντας εδώ τις αλυσίδες μπορούμε να μετρήσουμε συνολικά τους πόντους μας. Πάμε λοιπόν να κλείσουμε τον κύκλο. Παράλληλα εδώ μπορούμε, σφίγγοντας σιγά σιγά την άκρη, και κλείνουμε στην πρώτη, στη δεύτερη θηλιά μας τον κύκλο. Παίρνω και βγάζω με βουβό. Είναι ο άπλεκτος πόντος μας. Μας βοηθάει συνήθως να κλείνουμε σειρές, κύκλους, χωρίς να αφήνει εδώ κάποιο πλεκτικό αποτέλεσμα και να μας δυσκολεύει. Έκοψα και το νηματάκι μου γιατί εγώ θα αλλάξω νήμα. Σε αυτή την περίπτωση, εφόσον θα αλλάξω νήμα, εδώ σφίγγω το πλεκτό μου και βγάζω μέσα από την επόμενη θηλιά το νηματάκι μου, εδώ, το πιάνω εδώ έτσι και το βγάζω. Το νήμα μου είναι αρκετά λεπτό, εδώ, και χρησιμοποιώ 2,5 νούμερο βελονάκι. Θέλω να αλλάξω τώρα νήμα. Παράλληλα εδώ θέλω να σφίξω κι άλλο να κλείσει εδώ ο κύκλος μου. Γι' αυτό και χρησιμοποιούμε το μαγικό κύκλο, όπως τον λέμε, γιατί δεν θέλω να δημιουργείται εδώ μεγάλο κενό. Μπορώ να σφίξω όσο το δυνατόν περισσότερο μπορώ και να μειωθεί εδώ το άνοιγμα του κύκλου. Παράλληλα εδώ μπορώ να αρχίσω να κρύβω και το νηματάκι μου για να μην μου προεξέχει και σε κάποιο σημείο εδώ δεν πρόκειται να μας φύγει. Το κόβουμε με ασφάλεια με το ψαλιδάκι μας και παίρνουμε και σαφώς και έναν αναπτήρα και με λίγο εδώ την άκρη και δεν φαίνεται και τίποτα και είναι μια χαρά. Τώρα έχουμε δημιουργήσει αυτό τον ωραίο κύκλο. Εγώ επίσης εδώ έχω και ένα νήμα χρυσό, έτσι ένα πολύ ωραίο που μου έχει επίσης περισσέψει και θέλω με αυτό να δημιουργήσω ένα διακριτικό αποτέλεσμα γύρω από τον κύκλο μου, το οποίο θα το κάνω με την πλέξη άριχτο. Επίσης η πλέξη άριχτο είναι μία από τις 5 βασικές πλέξεις. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς εισάγουμε το βελονάκι μας σε οποιονδήποτε πόντο του κύκλου, έχοντας το βελονάκι επάνω και τις δύο μας θηλιές. Και παίρνω νήμα εδώ
και το βγάζω μέσα από τη θηλιά του πόντου μου και πλέκω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, μία αλυσίδα. Παράλληλα εδώ το νήμα μου το κρατάω σταθερό εδώ για να μπορέσω να το κρύψω. Και συνεχίζω στον επόμενο πόντο χωρίς να τυλίξω εδώ νήμα στο βελονάκι μου και γι' αυτό και λέγεται άριχτος πόντος και σε ύψος είναι πολύ λιγότερο σε σχέση με το κανονικό ή το μισό ποδαράκι. Εγώ αυτό τώρα το βάζω εδώ το νηματάκι για να μου δώσει έτσι μια άλλη νότα πριν συνεχίσω με τα υπόλοιπα χρώματα νήματος που έχω. Και κανονικά θα πρέπει να ρίξω 2 πόντους σε κάθε, εφόσον μιλάμε για τη δεύτερη σειρά, θα πρέπει να πλέξω 2 πόντους σε κάθε, δηλαδή 2 αυξήσεις μέσα σε έναν πόντο. Εγώ εδώ τώρα όμως δεν θέλω ακόμα να ξεκινήσω να πλέξω τις αυξήσεις. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει με το συγκεκριμένο νήμα είναι να δώσω ένα χρυσό κυκλικό αποτέλεσμα στο έργο μου. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται να ακολουθήσω τον κανόνα που θα ακολουθήσουμε μετέπειτα στον δεύτερο ουσιαστικά κύκλο. Αυτόν δεν θα το μετρήσω ως κύκλο. Θα μπορούσα τη συγκεκριμένη κλωστή να την πλέξω ή να τη ράψω και με μία βελόνα γύρω γύρω. Εγώ όμως προτιμώ με το βελονάκι. Και πλέκω χαλαρά για να μην αρχίσει το πλεχτό μου εδώ να μου δημιουργεί, να μου κάνει κύκλο, να μου αρχίσει να μου μαζεύει. Τεντώνω την κλωστή μου. Είναι μια ιδιαίτερη κλωστή. Και συνεχίζω εδώ να πλέξω γύρω γύρω. Και θέλει και έτσι έναν ιδιαίτερο χειρισμό γιατί είναι και αρκετά λεπτή. Και πάμε εδώ σιγά σιγά να ολοκληρώσουμε τον κύκλο εδώ. Και να κλείσω εδώ με ένα βουβό, να κόψω το νήμα μου, το κόβω και το αφήνω λίγο σε μήκος για να μπορέσω στη συνέχεια να το κρύψω. Και για να είναι έτσι εδώ όμορφο, το περνάω και μέσα από τις θηλιές μου και το βγάζω προς τα πίσω. Έτσι εδώ. Και πάμε τώρα να συνεχίσουμε με το επόμενο χρώμα νήματος που έχω επιλέξει. Είναι το ίδιο σε πάχος και σε ποιότητα. Δεν έχει κάποια άλλη διαφορά πλην του χρώματος. Μου αρέσουν τα χρώματα και γι' αυτό και τα χρησιμοποιώ. Τώρα τον κύκλο αυτό μπορώ να τον ξεκινήσω από οποιοδήποτε σημείο θέλω. Πάμε λοιπόν κατά τον ίδιο τρόπο, βάζουμε το βελονάκι μας από μπροστά προς τα πίσω, παίρνω νηματάκι, το βγάζω μέσα από τη θηλιά μου και πλέκω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, 2, για να πλέξω το κανονικό μου ποδαράκι. Εφόσον σας είπα το χρυσό δεν θα το μετρήσω ως κύκλο, ως σειρά. Έτσι. Έχουμε πλέξει λοιπόν τον πρώτο μας κύκλο με τον μπορντό το χρώμα του νήματος και έχουμε πλέξει 16 κανονικά ποδαράκια. Τώρα, σύμφωνα με τον κανόνα των αυξήσεων στο κυκλικό μοτίβο, θα πρέπει σε κάθε πόντο να πλέκω 2 αυξήσεις, που σημαίνει ότι τα 2 γαϊτανάκια εδώ στον αέρα μου κάνουν έναν πόντο και μέσα ακριβώς στην ίδια μου θηλιά θα πλέξω άλλο ένα κανονικό ποδαράκι.
Και από εδώ και πέρα σε κάθε θηλιά θα πλέκω 2 αυξήσεις. Αυτός είναι ο κανόνας στο κυκλικό μοτίβο. Αυτό που σας έλεγα πριν, το πλέξιμο έχει και τεχνικά χαρακτηριστικά για να μπορέσουμε να αποδώσουμε ένα άρτιο έργο, ένα όμορφο πλεκτικό έργο, παράλληλα όμως εξασκεί και το νου, γιατί μετράμε και εγώ μετράω συνεχώς και αυτό προτείνω και στους μαθητές μου να κάνουν. Συνεχίζω και πλέκω σε κάθε μου πόντο εδώ 2 κανονικά ποδαράκια και παράλληλα κρύβω και το χρυσό το νήμα. Εδώ. Δεν πιάζομαι, σιγά σιγά. Παράλληλα, όπως πλέκω, με τα δάχτυλά μου εδώ στρώνω όμορφα το πλεχτό μου. Δεν το αφήνω στην τύχη του επειδή έχω πλέξει σωστά τους πόντους μου. Του δίνω και σχήμα. Εδώ το αγγίζω και συνεχίζω. Οι αυξήσεις μας για όλο τον κύκλο είναι σταθερές. 2 αυξήσεις είπαμε σε κάθε πόντο. Βλέπετε το χρυσό ουσιαστικά τείνει να μην φαίνεται ιδιαίτερα και εγώ αυτό ήθελα, έτσι απλά να δώσει μία διαφορετική νότα στο κυκλικό μου έργο. Και συνεχίζω τώρα παράλληλα και κρύβω και τις 2 μου άκρες. Ό,τι νήμα συναντώ το κρύβω. Δεν χρειάζεται να το κόβω συνέχεια και μετά να το καίω. Θα γίνει και αυτό, αλλά και να το κρύψω εδώ μου δίνει ένα πιο σταθερό αποτέλεσμα στους κύκλους μου. Μου κάνει εδώ πιο παχιά ουσιαστικά τη βάση, το οποίο για ένα τόσο λεπτό νήμα όσο αυτό που χρησιμοποιώ το θέλω, χρειάζεται. Και συνεχίζω εδώ και εδώ προσέχω λίγο τα νήματα, δεν πρέπει να τα τραυματίζουμε, είναι ευαίσθητα, πρέπει να πλέκουμε μέσα εδώ στις θηλιές. Εδώ μου έμεινε λίγο πίσω, δεν με πειράζει, θα το κρύψω το νηματάκι μου. Παράλληλα, όταν πλέκουμε, σταματάμε και βγάζουμε από το κουβάρι μας αρκετό νήμα να έχουμε. Καλύτερο είναι να το κάνουμε αυτό και να επενδύουμε στο να έχουμε αρκετό νηματάκι πάνω στον πάγκο μας, παρά συνέχεια να τραβάμε, να ξετυλίγεται σιγά σιγά το νήμα μας. Αυτό να ξέρετε, αν το κάνετε τραβώντας, δημιουργείται ένα πιο σφιχτό αποτέλεσμα και στο τέλος είναι και κουραστικό. Παράλληλα με το να ξετυλίξετε το νήμα από το κουβάρι σας, σας ξεκουράζει και τα χέρια. Το οποίο είναι κάτι το θέλουμε. Η χειροποίητη τέχνη, γι' αυτό και λέγεται χειροποίητη τέχνη, γιατί χρησιμοποιούμε πολύ τα χέρια μας, παράλληλα και όλες τις άλλες τις αισθήσεις μας, αλλά κυρίως τα χέρια. Εδώ το νηματάκι μου, το χρυσό, εδώ με το βελονάκι μου, το βγάζω προς τα πίσω την άκρη και για να μην με ενοχλεί μπορώ και να την κόψω. Και συνεχίζω εδώ το πλέξιμό μου. Αύξηση των 2 πόντων. Εδώ τώρα μπορώ να ολοκληρώσω και το κόψιμο. Δεν χρειάζεται άλλο κρύψιμο. Είμαστε εντάξει. Φτάνω σχεδόν στο τέλος και των 2 νημάτων. Και
Και παράλληλα και αυτήν εδώ την άκρη. Δεν χρειάζεται να φαίνεται. Λοιπόν, εδώ και συνεχίζω με τις αυξήσεις μου. Εφόσον η πρώτη μου σειρά είχε 16 αυξήσεις, 16 πόντους και τώρα πλέκω 2 σε κάθε πόντο, για να είμαι σωστή θα πρέπει να μετρήσω 16 επί 2, 32. Αυτό που σας είπα πριν, απλά μαθηματικά. Πριν φτάσουμε στο τέλος, καλό είναι να μετρήσουμε. Και πάμε εδώ σιγά σιγά και πλησιάζουμε. Πάμε λοιπόν να μετρήσουμε, δεν θα μετρήσω δυνατά. Εδώ τα δύο γαϊτανάκια στον αέρα είπαμε τα μετράμε ως κανονικό πόντο, ένας και ένας 2 λοιπόν. Έχω το πρώτο μου ζευγάρι εδώ, άρα πάμε ένα ζευγάρι, 2, 3. 15 ζευγάρια και πάμε και για το τελευταίο 16. Άρα είμαστε σωστοί. Έχουμε ολοκληρώσει το δεύτερο μας κύκλο με 32 πόντους. Πάμε λοιπόν και εδώ στο δεύτερο γαϊτανάκι, εδώ πάνω στον αέρα, κλείνω με την πλέξη βουβό και κόβω το νηματάκι μου, γιατί θέλω να αλλάξω νήμα. Εδώ την άκρη μπορώ να τη βγάλω και μέσα από το επόμενη εδώ θηλιά, να τη σφίξω λίγο, γιατί μετά θα την κρύψω και αυτή παράλληλα με το άλλο μου χρώμα νήματος. Και πάμε να συνεχίσουμε. Θα βάλω τα ματάκια. Δεν είναι απαραίτητο. Αυτό τώρα θα είναι ένα κυκλικό μοτίφ, έτσι. Θα μπορείτε να το φτιάξετε ματάκι. Δηλαδή, δεν είναι απαραίτητο το κέντρο να είναι μαύρο, ροζ, άσπρο ή γαλάζιο. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε. Εντάξει, το μάτι θεωρείται ότι το κέντρο, η κόρη μας, είναι μαύρη. Οκ, εντάξει. Αλλά εφόσον έχετε νήμα που μπορεί να σας έχει περισσέψει και δεν είναι μαύρο και είναι κάποιο άλλο σκούρο, μπορείτε να το κάνετε και να το φτιάξετε ένα ωραίο ματάκι. Έτσι κι αλλιώς είπαμε, η χειροποίητη τέχνη είναι δημιουργία. Ένας ζωγράφος αποτυπώνει ένα πορτρέτο σύμφωνα με πώς το βλέπει αυτός. Μπορεί να χρησιμοποιεί κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά τεχνικές για την απόδοση, αλλά από εκεί και πέρα είναι και της δικής του καλαισθησίας και γενικότερα της δικής του έμπνευσης. Ξεκίνησα λοιπόν τώρα, μπήκα σε οποιαδήποτε θηλιά εδώ και έπλεξα 2 αυξήσεις. Ο κανόνας στην τρίτη μας σειρά είναι 2 αυξήσεις, έναν μονό πόντο. 2 αυξήσεις, ένα μονό. Αυτό και συνεχίζουμε κυκλικά. Τώρα δεν ξέρω αν μου γράφετε κάτι. Σας καλησπερίζω από όπου και αν με παρακολουθείτε. Και έχω πλέξει 2 αυξήσεις, ένα μονό κανονικό ποδαράκι. Στον επόμενο πόντο μου 2 αυξήσεις. Και αυτό και είναι η επανάληψή μου 2-1. Και παράλληλα εδώ κρύβω
σφίγγω και θα κρύβω και τα δύο τα νηματάκια μου μαζί. Εδώ προσοχή, είναι εδώ. Εδώ που έκλεισα με βουβό, ο πόντος μου είναι αυτός εδώ. Αυτές εδώ είναι οι δύο μου θηλιές. Και συνεχίζω να πλέξω το μονό. Δεν έχω αύξηση εδώ. Η αύξηση είναι στον επόμενο πλεκτικό μου πόντο. Εδώ ακριβώς. Εδώ θα πλέξω τις δύο μου αυξήσεις. Λοιπόν, και συνεχίζω με μία αύξηση και δύο αυξήσεις στον επόμενο πόντο. Και αυτό θα είναι μέχρι το τέλος. Τα νήματα, για όσους δεν με παρακολούθησαν από την αρχή, μου έχουν περισσέψει από τσάντες. Είναι το λεπτό νήμα τσαντών. Εδώ τώρα, αυτό που σας είπα πριν, βγάζω νηματάκι, το αφήνω έτσι εδώ σιγά σιγά επάνω στον πάγκο μου για να πλέκω σιγά σιγά. Και συνεχίζω. Παράλληλα, στρώνω το πλεκτό μου, όμορφα. Η τεχνική των αυξήσεων αυτή μου δίνει ένα άρτιο πλεκτικό αποτέλεσμα. Παρόλα αυτά όμως, με τα δάχτυλά μου φτιάχνω και εγώ το πλεκτό μου. Τώρα, αν εδώ ξεχαστώ και δεν πλέξω τον κανόνα δύο αυξήσεις, ένα μονό, δύο αυξήσεις, θα το καταλάβω στο τέλος και εγώ προσωπικά σας έχω πει ότι το πλεκτό μου τον ξυλώνω. Γιατί αν δεν το ξυλώσω και πάω να το διορθώσω με το λάθος, το σημείο που θα το διορθώσω, κάποιος που δεν ξέρει μπορεί να μην το δει, αλλά εμένα δεν μου αρέσει. Και το καταλαβαίνετε αυτό φαντάζομαι γιατί δεν μου αρέσει. Και εδώ θα πρέπει να πλέξω την αύξησή μου. Κοιτάξτε τι όμορφο, αμέσως με 3 σειρές και με μία διακριτική εδώ σειρά του χρυσού, αμέσως το πλεκτό μου αρχίζει και αποκτά ζωντάνια. Αποκτά υπόσταση. Είναι τρομερό. Και τα χρώματα φυσικά παίζουν και αυτό το ρόλο τους και δημιουργούν έτσι ένα θεσπέσιο αποτέλεσμα. Και συνεχίζω και πλέκω το κανονικό μου ποδαράκι. Θα μπορούσα το ματάκι μου, το κυκλικό εδώ μοτίβο να το πλέξω και με άριχτο. Με ό,τι θέλετε. Ανάλογα φυσικά το νήμα. Με διπλό ποδαράκι δεν θα μου άρεσε γιατί θα μου έκανε κενά. Ανάλογα τον πόντο τον επιλέγω σύμφωνα με το πλεκτικό μοτίβο που θέλω να πλέξω. Δεν ταιριάζουν δηλαδή όλες οι πλέξεις για όλα. Φυσικά μπορώ να δημιουργώ
μοναδικά πλεχτά, μου τη δίνει αυτή τη δυνατότητα το βελονάκι. Και το βελονάκι δεν είναι κανόνας ότι πλέκω μόνο με το βελονάκι, μπορώ ένα έργο να το πλέξω και με βελόνες. Πρόσφατα έδειξα πώς μπορώ να πλέξω με βελόνες και με βελονάκι μία τσάντα. Το αποτέλεσμα που μου δίνουν οι βελόνες στην ανάποδη μου αρέσει ιδιαίτερα. Το β της καλής πλέξης, εντάξει, το βρίσκω λίγο συνηθισμένο. Δεν μου κάνει κάτι το ιδιαίτερο. Και πλησιάζω εδώ προς το τέλος. Να ξέρετε, μπορεί να πλέκω για πάρα πολλά χρόνια, όμως πάντοτε έχω το άγχος και την απορία μήπως τυχόν έχω ξεχάσει κάποιον πλεκτικό πόντο και δεν έχω ρίξει σωστά τις αυξήσεις. Να ξέρετε ότι στο κυκλικό πλέξιμο, εάν ξεκινάτε με διπλή αύξηση, θα καταλήγετε με μονό πόντο. Είναι κανόνας αυτός. Και δεν είναι επίσης κανόνας ότι έναν κύκλο πρέπει να το ξεκινάω πάντα με τις δύο αυξήσεις. Μπορώ να το ξεκινήσω και με μονό πόντο, να συνεχίσω με τη διπλή αύξηση, ανάλογα σε ποιον κύκλο βρίσκομαι. Εγώ εδώ τώρα όμως σας δείχνω τον βασικό πλεκτικό κανόνα. Παράλληλα εμένα μου αρέσει να έχω και το σχεδιάγραμμα και να το δείχνω. Είναι κάτι το ιδιαίτερο, το χρησιμοποιώ πολύ στα μαθήματα. Π.χ. εδώ για το κυκλικό μοτίβο είναι αυτό εδώ το σχεδιάγραμμα και μου δίνει ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Το συγκεκριμένο είναι ακριβώς όπως πλέκω εδώ αυτό το στρογγυλό μάτι, ας το πω μάτι εγώ, με κανονικό ποδαράκι. Μας δίνει τις αλυσίδες, πώς φαίνεται. Ο σταυρός εδώ με τη γραμμούλα είναι το κανονικό ποδαράκι. Σε άλλο μάθημα θα σας δείξω πώς φαίνονται τα σύμβολα στις 5 βασικές πλέξεις. Είναι πολύ ωραίο να μπορείτε να βλέπετε ένα σχεδιάγραμμα και να μπορείτε να το αποτυπώνετε σε ένα πλεκτικό έργο. Και πάμε εδώ να ολοκληρώσουμε τον κύκλο μας, παράλληλα όμως εδώ να δούμε και αν έχουμε ρίξει σωστά και τους πόντους μας. Εφόσον είμαστε στον τρίτο κύκλο και έχουμε ξεκινήσει με 16 κανονικά ποδαράκια στον πρώτο κύκλο, με 32 στον δεύτερο, στον τρίτο στα 32 κανονικά ποδαράκια θα προσθέσουμε και άλλα 16. Πάμε λοιπόν να δούμε, έχουμε 48 κανονικά ποδαράκια. Πάμε να το δούμε. «47-48». Σωστά, επίσης θα ήταν και σωστό γιατί έφτασα, όπως σας είπα πριν, να πλέξω μονό πόντο στο τέλος. Και εδώ τώρα ακολουθώ τον ίδιο κανόνα. Εδώ στη δεύτερη μου αλυσίδα που έχω πλέξει, κλείνω με το βουβό και κόβω με ασφάλεια εδώ το νήμα μου, τραβάω και εγώ συνήθως εδώ στο πρώτο μου κανονικό ποδαράκι παίρνω το νηματάκι και το βγάζω εδώ στην πίσω θηλιά. Τώρα αυτό το νήμα επειδή είναι λεπτό και γυαλιστερό θέλω λιγάκι, το τραβάω λίγο περισσότερο από ό,τι αν ήταν βαμβακερό και πάμε να συνεχίσουμε και με άλλο ένα χρώμα. Επίσης μου έχει περισσέψει και αυτό εδώ το χρυσό και θα κλείσω και με αυτό ουσιαστικά. Βάζω εδώ τα νηματάκια μου τα άλλα στην άκρη.
ελευθερώνω εδώ αρκετό νηματάκι για να έχω να πλέκω και εφόσον εδώ βρίσκω την άκρη, ξεκινάω όπως σας είπα από οποιοδήποτε σημείο θέλω να πλέξω το κανονικό μου ποδαράκι και να συνεχίσω στον τέταρτο πλεκτικό μου κύκλο. Ξεκινάω εδώ, αυτό που κάνω πάντοτε εγώ είναι ότι βάζω το νηματάκι μου εδώ με την άκρη αυτή εδώ προς τα κάτω και εισάγω το βελονάκι μου μέσα στον πόντο μου, παίρνω νηματάκι με το γάντζο, το περνάω μέσα εδώ από το πάνω μέρος του πόντου μου, από τις δύο εδώ θηλιές και ξεκινάω να πλέξω 1-2 γαϊτανάκια στον αέρα. Παράλληλα εδώ τώρα, αν θέλω μπορώ να ξεκινήσω και να πλέξω τις δύο μου αυξήσεις στον επόμενο πόντο και να κρατήσω το πρώτο μου ως μονό πόντο, τα δύο γαϊτανάκια στον αέρα. Εγώ έχω σαν κανόνα να ξεκινάω πάντοτε με τις δύο αυξήσεις. Και αν θέλετε είναι και εύκολο για να μην μπερδεύομαι και να μην κουράζομαι. Γιατί είμαστε στην πρώτη, δεύτερη, τρίτη, στην τέταρτη σειρά. Στην τέταρτη σειρά ο κανόνας των αυξήσεων εδώ είναι 2 αυξήσεις, στους επόμενους 2 πόντους από έναν μονό, μία αύξηση δηλαδή, ένα κανονικό ποδαράκι και στον τρίτο μας εδώ πλεκτικό πόντο 2 αυξήσεις. Εάν εδώ άφηνα τα 2 γαϊτανάκια στον αέρα, θα έπρεπε για τους επόμενους 2 πόντους να συνεχίσω με μονό ποδαράκι και στον τρίτο μου εδώ πλεκτικό πόντο τις 2 αυξήσεις. Γιατί έχουμε φτάσει σε αυτόν ουσιαστικά τον κανόνα. Είμαστε στο 2-2-2-2. 2 αυξήσεις, 2 μονά ποδαράκια για τους επόμενους 2 πλεκτικούς πόντους. Και πάμε να το δούμε και στην πράξη. Στον επόμενο εδώ στον δεύτερο πόντο ένα κανονικό ποδαράκι. Συνεχίζω με άλλο ένα κανονικό ποδαράκι εδώ. Και τώρα θα πλέξω 2 αυξήσεις. 1, 2 και αυτή είναι και η επανάληψή μου. Στον τέταρτο κύκλο. Πρώτος, δεύτερος, τρίτος, τέταρτος εδώ το χρυσό το νήμα. Εδώ το χρυσό νηματάκι σας είπα ότι δεν το μέτρησα ως κύκλο. Απλά το χρησιμοποίησα γιατί να δώσει έτσι ένα διαφορετικό οπτικό αποτέλεσμα. Συνεχίζουμε εδώ και πλέκουμε το κανονικό μας ποδαράκι. Ο κανόνας εδώ είπαμε είναι 2 αυξήσεις, 2 μονά κανονικά ποδαράκια στους επόμενους 2 πλεκτικούς πόντους. Συνεχίζω. Εδώ τώρα πλησιάζω να φτάσω στο σημείο που έκλεισα με βουβό τον προηγούμενο κύκλο. Εδώ έχω κρύψει και το νηματάκι μου και σε αυτόν εδώ τον πόντο θα πλέξω τις 2 μου αυξήσεις. Προσπαθώ να μην ξεχνιέμαι και ξυλώνω τη σειρά μου. Είμαστε 2-2-2. 2 αυξήσεις, 2 μονά κανονικά ποδαράκια, 2 αυξήσεις. Εδώ παράλληλα τραβάω και το ροζ μου το νηματάκι και έχω και το χρυσό από πάνω για να το κρύψω όσο το δυνατόν καλύτερα μπορώ. Έναν πόντο εδώ, εδώ σφίγγω, μπαίνω εδώ και αρχίζω και κρύβω και το ροζάκι μου. Εδώ δεν μου αρέσει που βγήκε μπροστά το χρυσό το νηματάκι. Το τακτοποίησα όμως
και είμαι μια χαρά. Μπορώ και να το κάψω και διακριτικά εδώ ελάχιστα και δεν φαίνεται απολύτως τίποτα. Και πάμε να συνεχίσουμε εδώ. Είμαστε στο σημείο που εδώ θα πρέπει να πλέξω τις δύο αυξήσεις. Δεν ξεχνιέμαι, μετράω. Έχω χαλαρώσει, έχω ηρεμήσει και απολαμβάνω το έργο μου. Και παράλληλα εξασκώ και το νου. Με το μέτρημα, με απλά μαθηματικά. Και συνεχίζω εδώ και ακολουθώ τον κανόνα. Είχα βγάλει και τους ποντοδείχτες εδώ, αλλά τελικά, εντάξει, δεν χρειάστηκαν, γιατί δεν συνεχίζω με το ίδιο χρώμα νήματος, συνεχίζω με διαφορετικό. Οπότε σε αυτή την περίπτωση κλείνω κάθε κύκλο με βούβο και επιλέγω έναν οποιοδήποτε πόντο για να συνεχίσω την επόμενη σειρά μου. Αν θέλετε μπορείτε να με ρωτήσετε αν έχετε κάποια απορία, είτε εδώ για αυτό το κυκλικό μοτίβ, κάτι το οποίο δεν σας είναι ή δεν βλέπετε σωστά ή δεν είναι αρκετά κατανοητό, μπορείτε να με ρωτήσετε και τώρα και μετά να μου στείλετε κάποιο μήνυμα. Και πάμε για την αύξηση εδώ των 2 πόντων. 1, 2. Πείτε μου τη γνώμη σας, πώς σας φαίνεται. Εκτός από ματάκι το οποίο το φτιάχνω εγώ, τι άλλο θα μπορούσατε να το φτιάξετε εσείς? Είναι ένα νήμα πολυεστέρας, είναι αυτό που χρησιμοποιούμε στις τσάντες, απλά είναι το λεπτό νήμα. Το συγκεκριμένο νήμα πλένεται στο πλυντήριο, είναι αρκετά ανθεκτικό και είναι πάρα πολύ εύκολο στο πλέξιμο, όπως και το βαμβακερό. Και συνεχίζω εδώ μέχρι να ολοκληρώσω τον κύκλο μου. Κάνω εδώ ένα διάλειμμα, στρώνω με τα δάχτυλά μου το πλεκτό και παράλληλα ξετυλίγω και εδώ νηματάκι. Εδώ, για να έχω. Και συνεχίζω το πλέξιμο. Εδώ πρέπει να πλέξω να ολοκληρώσω τις 2 μου αυξήσεις. Και συνεχίζω, μου έχει μείνει το 1/3 ουσιαστικά τώρα του κύκλου για να ολοκληρώσω το πλέξιμο και μετά να κάνω την ένωση των 2 μοτίβ για να τα κλείσω και να δημιουργήσω ένα ωραίο ματάκι. Και συνεχίζω τον κανόνα. Ο κανόνας στο κυκλικό μοτίβο το συγκεκριμένο είναι στάνταρ. Είναι στάνταρ οι αυξήσεις που ακολουθούμε σε κάθε κύκλο για να έχουμε ένα άρτιο επίπεδο αποτέλεσμα. Αν εδώ τώρα θέλαμε να αρχίσουμε να σηκώνουμε το πλεκτό μας, αυτό να το θεωρήσουμε βάση και να ρίξουμε προς τα πάνω
πόντους, δεν θα κάναμε αυξήσεις, θα ακολουθούσαμε σαφώς άλλη τεχνική. Η συγκεκριμένη τεχνική του κυκλικού πλεξίματος χρησιμοποιείται για πάρα πολλά πράγματα. Αυτή μπορεί να είναι η βάση ενός καπέλου, ενός κούφου, μπορεί να είναι για ένα σουβέρ, μπορεί να είναι βάση για μία τσάντα, μπορεί να είναι το πλαϊνό μιας τσάντας, μπορεί να είναι κομμάτια που ενώνονται και θα δημιουργήσουν μια ωραία μια κουβέρτα, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Και πλησιάζω εδώ προς το τέλος. Εδώ. Πλέκω και τις δύο μου αυξήσεις εδώ. Δεν ξέρω πώς σας φαίνεται ο χρωματικός σχεδιασμός. Αλλά ό,τι νήμα μου περισσεύει θέλω να το εκμεταλλεύομαι. Δεν θέλω να στέκεται. Και συνεχίζουμε εδώ, πλέκουμε τις δύο μας αυξήσεις. Εδώ τις δύο αυξήσεις. 1, 2. Και πάμε λοιπόν εδώ τώρα να μετρήσουμε. Είμαστε πρώτος, δεύτερος, τρίτος, τέταρτος κύκλος. Θα πρέπει να έχουμε στον τέταρτο κύκλο 64 πόντους. ...63 και άλλος ένας 64. Ρίχνω και τον τελευταίο μου πόντο και κλείνω εδώ με βουβό. Τραβάω το νηματάκι μου και έχω ολοκληρώσει το πλέξιμο. Εδώ τώρα το νήμα μου θα το κρύψω στο πίσω μέρος του ίδιου χρώματος. Θα το οδηγήσω λίγο προς τα δεξιά μου. Εδώ. Θα σφίξω λίγο και θα πλέξω ένα βουβό εδώ για να το σφίξω. Και επειδή είναι γυαλιστερό και λύνεται εύκολα, θα το κόψω και παράλληλα αμέσως θα το κάψω εδώ, έτσι εδώ, για να μην μου φύγει. Και έτσι όπως είμαστε τώρα, στο λεπτάκι γιατί δεν μου αρέσει ο πάγκος εδώ να έχει κομματάκια νήματος, έχουμε ολοκληρώσει και το δεύτερό μας κομμάτι. Και πάμε εδώ να το ενώσουμε. Η ένωση εδώ μπορεί να γίνει είτε με το βελονάκι είτε και με βελόνα. Εγώ θα το κάνω με το βελονάκι. Λοιπόν, θα επιλέξω το χρυσό εδώ, γιατί με το χρυσό έχω τελειώσει και τους δύο μου κύκλους. Άρα λοιπόν, ξετυλίγω πάλι εδώ νηματάκι. Και για να κάνω εδώ την ένωση, θα επιλέξω να την κάνω μεταξύ του κάτω μέρος, εδώ και της πρώτης μου θηλιάς. Εντάξει, παίρνω εδώ νηματάκι και το βγάζω μέσα από τη θηλιά. Και πάω εδώ αντικριστά, όπως κρατάω και τα δύο μου μοτιφάκια,
μπαίνω ακριβώς απέναντι, τυλίγω πάλι νήμα και το βγάζω. Εδώ και έκανα την πρώτη μου ένωση. Από εδώ και πέρα αυτό που χρειάζεται να κάνω είναι να μπαίνω εδώ στο κάτω μέρος της ηλιάς, στο πάνω μέρος της επόμενης, να παίρνω νηματάκι και να το βγάζω μέσα και από τις δύο μου τις ηλιές. Με προσοχή εδώ να μην παραλείψω καμία απολύτως ηλιά. Αυτός είναι ένας τρόπος ο οποίος δεν το συνιστώ στους αρχάριους, γιατί ένας αρχάριος, εδώ παράλληλα πρέπει να κρύβουμε και το νηματάκι, δεν υπάρχει λόγος έτσι λίγο να παιδεύετε. Μπορείτε να το κάνετε και με την βελόνα. Και συνεχίζω τώρα και πάω στον επόμενο πόντο. Εδώ. Και κάνω εδώ το κλείσιμό μου. Και το αποτέλεσμα είναι αλυσίδα. Μου γράφετε κάτι. Τώρα αρχίζω και βλέπω τι μου γράφετε. Ωραία νήματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ναι, τα χρώματα είναι ωραία και λεπτό. Και είναι ωραίο. Εγώ όταν ξεκίνησα να με μαθαίνει η γιαγιά μου πριν αρκετά χρόνια πλέξιμο, με έμαθε με πολύ λεπτό δαντελόνιμα να πλέκω δαντέλες. Οπότε αυτά τα λεπτά νήματα εμένα μου αρέσουν. Και συνεχίζω εδώ σιγά σιγά να κάνω την ένωσή μου. Γύρω γύρω κυκλικά. Εδώ κανονικά πρέπει να αφήνω και λίγο περιθώριο εδώ. Έτσι, εδώ και απέναντι. Και δεν χρειάζεται με τη μία να προσπαθώ να περάσω το νήμα μου. Πόντο πόντο. Σιγά σιγά. Δεν βιάζομαι, γιατί αν βιαστώ θα ξεχάσω κάποιον πόντο και μετά δεν θα μου δίνει εδώ αυτό το ωραίο κυκλικό αποτέλεσμα που θέλω. Εντάξει, προτιμάτε τα πιο χοντρά βελονάκια, είναι ανάλογα το τι θέλετε να πλέξετε. Αν θέλετε να πλέξετε ένα χοντρό κασκόλ, το οποίο με το βελονάκι μπορείτε να το πλέξετε και σε ένα απόγευμα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Τα λεπτά νήματα θέλουν λεπτό βελονάκι και μία ιδιαίτερη και διαφορετική αντιμετώπιση. Είναι ανάλογα το τι θέλετε να φτιάξετε. Δεν κάνει όλο το ίδιο πάχος νήματος για όλα τα πλεκτικά σχέδια. Ανάλογα το τι θέλουμε να φτιάξουμε, επιλέγουμε και το νήμα μας. Αν θα είναι μάλινο, το πάχος του, η ποιότητά του. Επίσης, εμένα μου αρέσουν και τα βαμβακερά νήματα, να ξέρετε. Δίνουν πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Δεν είμαι τόσο του μάλινου. Το μάλινο δεν ξέρω, με ζεσταίνει αρκετά νομίζω, δεν ξέρω.